Ενημερωτικά φυλάδια μοίρασε η Ένωση Τεχνολόγων Ακτινολόγων Ελλάδος έξω από το Παναρκαδικό Νοσοκομείο, διαμαρτυρώμενοι για την κατάσταση που επικρατεί στο ακτινολογικό τμήμα του νοσοκομείου, όπου υπάρχουν καταγγελίες ότι άτομα χωρίς προσόντα κάνουν αξονικές και μαγνητικές εξετάσεις, θέτοντας σε κίνδυνο όχι μόνο τη δική τους υγεία, αλλά και την υγεία των ασθενών. Η ενημέρωση η οποία παρατηρείται στη στιγμή αυτή να παίρνει σάρκα και οστά είναι προς όφελος του πολίτη, ο οποίος προσέρχεται στο νοσοκομείο της Τρίπολης για να εξεταστεί, για να αντιμετωπίσει κάποια προβλήματα της υγείας του και θα πρέπει να είναι ενήμερος οι άνθρωποι στους οποίους απευθύνεται είναι οι κατάλληλοι ή όχι. Δυστυχώς εδώ στο νοσοκομείο της Τρίπολης, κατόπιν καταγγελιών που μας έχουν γίνει, δεν είναι οι κατάλληλοι. Ειδικά στα τμήματα του ακτινολογικού, του οποίου έχουμε και την ειδικότητα, λειτουργούν άτομα τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με την ιατρική, δεν έχουν καμία σχέση με την τεχνολογία, δεν έχουν καμία σχέση με την απεικόνηση. Αυτό σημαίνει ότι παίρνουμε έναν τυχαίο από τον δρόμο, τον βάζουμε στο ακτινολογικό για να κάνει εξετάσεις αξονικού, κλασικού είτε και μαγνητικού. Έχουμε τέτοιους εργαζόμενους αρκετούς ή είναι μεμονωμένες περιπτώσεις? Τι ενημέρωση? Τη στιγμή αυτή οι βάσεις καταγγελιών μας έχουν γίνει στο ακτινολογικό τμήμα, και όταν λέω ακτινολογικό εννοώ και αξονικό και μαγνήτη και κλασικό, είναι 5 άτομα. Λειτουργούν 5 άτομα έτσι. Καταλαβαίνετε τον ντεζαβαντάζ αυτής της κατάστασης. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι, οι εργαζόμενοι αυτοί, μη έχοντας κατάλληλες γνώσεις, είναι πολύ λογικό πρώτα απ' όλα να μην προστατεύσουν τον εαυτό τους από την ακτινοβολία, και όλοι ξέρουμε τι σημαίνει ακτινοβολία, να μην ξέρουν να προστατεύσουν τους συνεργάτες τους από την ακτινοβολία και το κυριότερο, το βασικότερο, ότι θα κάνουν λάθος στις εξετάσεις. Δηλαδή, αυτό σημαίνει ότι μία λάθος εξέταση σημαίνει λάθος διάγνωση. Η λάθος διάγνωση νομίζω ότι καταλαβαίνετε ακριβώς τι σημαίνει, έτσι. Λάθος θεραπεία και λάθος αποτέλεσμα. Έτσι. Και αυτός είναι ο λόγος ο οποίος μοιράζουμε αυτά τα ενημερωτικά φυλάδια, τουλάχιστον για να έχουν δικαίωμα επιλογής οι πολίτες οι οποίοι προσέχονται στο νοσοκομείο για να εξεταστούν. Έχετε μιλήσει με τη διοίκηση του νοσοκομείου, τι ενέργειες έχετε κάνει? Έχουμε ενημερώσει και τη διοίκηση του νοσοκομείου και τη διευθυντή του ακτινολογικού. Έχουν γίνει συναντήσεις και όχι μόνο αυτό, δεν μείναμε εκεί. Προχωρήσαμε και παραπέρα. Έγινε εξώδικος καταγγελία και στη διοίκηση του νοσοκομείου και στον εισαγγελέα Τρίπολης. Αλλά δυστυχώς αυτό έχει γίνει προεξαμήνου. Μέχρι τώρα δηλαδή δεν έχετε κάποια απάντηση? Μία απάντηση είχαμε προ 2 μηνών, η οποία όμως δεν εφίσταται σοβαρής παρουσίας. Κύριε Γεωργιάδη, ποιος ο λόγος τη στιγμή που υπάρχουν άτομα καταρτισμένα να μην γίνουν προσλήψεις ειδικού επιστημονικού προσωπικού? Υπάρχετε ακτινολόγοι, τυχιούχοι ΤΕΙ, να δουλέψουν σε αυτά τα τμήματα, γιατί πρέπει δηλαδή να δουλεύουν άτομα που δεν έχουν καμία σχέση, πρώην διοικητικό προσωπικό δηλαδή? Νομίζω ότι οι μόνοι κατάλληλοι για να απαντήσουν σε αυτό το ερώτημα είναι η διοίκηση του νοσοκομείου και ο διευθυντής του ακτινολογικού ή ο υπεύθυνος προστασίας, ο ακτινοφυσικός, ο οποίος συνεργάζεται με το ακτινολογικό. Ναι, αλλά αυτό είναι παράνομο στην ουσία. Όντως είναι παράνομο, γιατί εμείς οι τεχνολόγοι ακτινολόγοι έχουμε ως Ευαγγέλιο, αν μπορούσα να το χαρακτηρίσω έτσι, τον κανονισμό ακτινοπροστασίας, ο οποίος είναι νόμος του κράτους. Και αυτός ο νόμος λέει ότι άτομα τα οποία δεν έχουν καν ειδικευθεί, δεν έχουν καν μάθει τι είναι ανατομία, τι είναι φυσιολογία ενός ανθρωπίνου σώματος, πώς είναι δυνατόν να δουλεύουν σε αυτού του τμήματα. Δυστυχώς καταστατηγούνται όλα αυτά και αυτό αποβαίνει εις βάρος του πολίτη. Και θέλω να μου πείτε, αν αυτή την κατάσταση δηλαδή την βρίσκεται, την αντιμετωπίζουν και άλλα νοσοκομεία? Ναι. Την αντιμετωπίζουν, τουλάχιστον έχουμε καταγγελίες, τουλάχιστον από άλλα 2 ή 3 νοσοκομεία, τα οποία σε συνεργασία με τη διοίκηση κάπου είχαμε αποτελέσματα του νοσοκομείου, κάπου είχαμε αποτελέσματα, σε άλλα πάλι είμαστε σε εξέλιξη του δικαστικού αγώνα.